Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα είναι το τελευταίο βίντεο του καλοκαιριού, μιας και είναι και το τελευταίο βίντεο του Αυγούστου, οπότε θα δούμε όλα τα updates και τα αγαπημένα για το καλοκαίρι. Για αρχή να πούμε πάλι τα άσχημα νέα. Χάσαμε ένα ακόμα φυτό, το οποίο να πω την αλήθεια το είδα να έρχεται, δεν είναι ότι ήταν κάτι ξαφνικό. Χάσαμε λοιπόν την κόμπρα, όπου να σας πω την αλήθεια, από την αρχή που πήρα αυτό το φυτό, το ήθελα πάρα πολύ, συγκεκριμένο τον κάκτο αυτόν, αλλά δεν μου άρεσε η όψη του, δεν μου άρεσε έτσι όπως ήταν από την πρώτη στιγμή που τον πήρα. Και δυστυχώς μετά, καθώς προχώραγε ο καιρός, γινόταν όλο και χειρότερα και κάποια στιγμή το παραμέλησα από ό,τι φαίνεται, και όταν αποφάσισα να ξεκινήσω να το φροντίζω, μάλλον το παραφρόντισα υπερβολικά, με αποτέλεσμα να σαπίσει. Οπότε σάπισα κάκτο. Γιατί συμβαίνουν και αυτά, δεν πειράζει. Οπότε ναι, είμαστε μείον ένα φυτό. Δεν νομίζω ότι θα ξαναπάρω το συγκεκριμένο φυτό, τουλάχιστον όχι σύντομα. Και να πω την αλήθεια, μάλλον δεν είμαι και πολύ φαν του γένους Οπούντια, οπότε δεν νομίζω ότι θα έχω κάτι τέτοιο στη συλλογή μου για αρκετό καιρό ακόμα. Λοιπόν, για πρώτο update έχουμε το Jade. Λοιπόν, το Epipremnum Aureum Jade, λοιπόν, όπως βλέπουμε έχει μεγαλώσει υπερβολικά πάρα πολύ. Κρέμεται από τη βιβλιοθήκη και το θέμα δεν είναι ότι έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. Το θέμα είναι ότι έχει μεγαλώσει πάρα πολύ, ενώ βρίσκεται σε αυτό εδώ πέρα το πολύ μικρό γλαστράκι με το πολύ άθλιο χώμο του φυτορίου, γιατί ακόμα δεν το έχω μεταφυτεύσει, δεν έχω βρει το κατάλληλο κασπό. Βέβαια τα πάει μια χαρά, δεν έχω παράπονο. Ίσως να τα πήγαινε και λίγο καλύτερα αν είχε τον χώρο που χρειάζεται, αλλά έχει πολύ ωραίο φύλλωμα, έχει μεγαλώσει πάρα πολύ, έχει μεγαλώσει πάρα πολύ και τώρα πετάει και την άλλη την πλευρά. Οπότε νομίζω ότι και μέσα στο φθινόπωρο θα μακρύνει ακόμα περισσότερο και θα φτάσει ίσως και στο πάτωμα από τη βιβλιοθήκη. Λοιπόν, και για επόμενο έχουμε το Mycans, το οποίο ως ένα φυτό το οποίο δέχτηκε δύο πολύ σύντομες σε μικρό χρονικό διάστημα μεταφυτεύσεις, θα πάει πάρα πολύ καλά. Μεγαλώνει συνέχεια, μακραίνει συνέχεια. Έχει φτιάξει και καινούργιες ρίζες εδώ πέρα μέσα στα σημεία που δεν είχαν στην αρχή ρίζες. Δεν έχω δει κανένα πρόβλημα απολύτως. Δεν το πείραξε καν η μεταφύτευση αυτή που κάναμε σε αυτό εδώ. Όλα πάνε μια χαρά, απλά στεγνώνει ίσως λίγο πιο γρήγορα από ό,τι περίμενα, οπότε θέλει παραπάνω νερό. Βέβαια είναι και ψηλά στη βιβλιοθήκη, οπότε εξατμίζεται το νερό πιο εύκολα, γιατί η ζέστη πάει επάνω. Αλλά ναι, είναι μια χαρά. Και είναι υπέροχο, δηλαδή δείτε τι ωραία χρώματα που έχουν τα φύλλα και από πίσω, και καθώς το βλέπεις αυτό έτσι να πέφτει στο πλάι της βιβλιοθήκης, έχει την ωραία την όψη καταράκτη που μου αρέσει εμένα. Είναι πολύ ωραίο να ξυπνάς και να το βλέπεις. Λοιπόν, να βάλουμε τώρα το Mycans στη θέση του. Και να σας δείξω το επόμενο φυτό, το οποίο είναι η Tradescantia εδώ πέρα κάτω. Αυτή είναι η Tradescantia Purple Heart. Την είχα από εκείνη την πλευρά και τα πήγαινε πάρα πολύ καλά, να πω την αλήθεια. Αλλά αν θυμάστε, την κάναμε μεταφύτευση και τη βάλαμε απευθείας σε πον μέσα στο κασπό αυτό. Και την έβαλα σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Και δεν ξέρω, σε λίγο θα μας πνίξει. Έχει μεγαλώσει πάρα πολύ. Όλα εντάξει, όλα πια έχουν μια τάση προς το παράθυρο, αλλά κρέμεται από παντού, έχουν μεγαλώσει αυτά, στριφογυρνάνε.
Έχουν ωραία χρώματα, έχει φανεί το μοβ περισσότερο από ό,τι προηγουμένως και είναι πολύ όμορφο, να σας το δείξω και από κοντά. Έχει φανεί εδώ πέρα το μοβ από πίσω και είναι πάρα πολύ ωραία αυτή η διχρωμία, τονίζει και το κασπό εντωμεταξύ, γιατί έχει και αυτό το κασπό πολύ ιδανικό χρώμα. Και δεν περίμενα ότι μια τραντεσκάντια θα μεγαλώσει τόσο γρήγορα και τόσο πολύ, να πω την αλήθεια. Αλλά κοίτα που το έφερε. Και είναι πάρα πολύ ωραία. Επίσης έσπασα κανένα δυο, έτσι όπως προσπαθούσα να καθαρίσω τις προάλλες κτλ. Όπου με το που σπάει, άμα το ξαναβάλεις απλά μέσα στο πόν, υπάρχει πολύ σοβαρή πιθανότητα να πιάσει και να μεγαλώσει. Οπότε ναι, δεν παθαίνει τίποτα, μεγαλώνει πάρα πολύ και έχει αρχίσει και έχει πάρα πολύ ωραία χρώματα και είναι πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, και τώρα θέλω να σας δείξω. Ναι. Θέλω να σας δείξω τα μητρικά φυτά που είχαμε κόψει και είχαμε βγάλει τα κομμένα. Το Skeleton Key. Και εδώ είναι το Cebu Blue. Και όπως βλέπετε έχουν γίνει πολύ έξαλα. Έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ, έχουν ξαναπετάξει από άλλα σημεία. Υπάρχει πολύ έντονη ανάπτυξη και θέλω να σας τα δείξω και σας τα δείχνω βασικά γιατί πολλές φορές ένα φυτό δεν μας αρέσει έτσι όπως είναι, αλλά άμα το κόψεις και το περιποιηθείς, τότε θα αρχίσει να φουντώνει. Ειδικά τέτοιου τύπου φυτά όπως είναι τα επιπρέμνου, όπως είναι κάποια φιλόδεντρα κτλ. Φουντώνουν όταν κόβονται. Και αυτό είναι η πραγματική η απόδειξη βασικά, γιατί με το που τα έκοψα, κατευθείαν ξεκίνησαν να πετάνε και έχουν ήδη πάλι ξαναμακρύνει πάρα πολύ. Θα μπορούσα δηλαδή να ξανακόψω, δεν έχω το κουράγιο, αλλά θα μπορούσα να το κάνω άμα ήθελα. Και δεν ξέρω, έχω εντυπωσιαστεί. Απλά εντάξει, τα φύλλα μένουν σε μικρό μέγεθος, δεν αναπτύσσονται γιατί δεν έχω βρει ακόμα κασπό μεγάλο να τα βάλω έτσι ώστε να βγάλουν και τα υπόλοιπα ρίζες για να παίρνουν περισσότερα θρεπτικά στοιχεία. Οπότε ναι, είμαι ακόμα σε αναζήτηση κασπό για αυτά τα δύο. Δυστυχώς αυτά είναι πάρα πολύ μικρά και δεν κάνουν πλέον. Και όταν βρω κασπό θα μείνουν έτσι τα μητρικά, αλλά θα βάλω και κάποια από τα κομμένα. Όχι όλα, και κάποια όμως έτσι ώστε να έχουμε πολύ πιο φουντωτή έτσι γλάστρα. Αλλά δείτε πόσο πολύ μεγαλώσανε. Και να σας πω και κάτι, μιας και σας έδειξα τα μητρικά, να σας δείξω και τα κομμένα. Οπότε έχουμε Skeleton Key, Cebu Blue και έχουμε και εδώ πέρα δεν φτάνω. Έφτασα. Και έχουμε και αυτά. Δεν έχουμε νομίζω άλλα. Όχι. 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 Αυτά. Τα οποία όπως βλέπουμε αναπτύσσονται, έχουν βγάλει καινούργια φιλαράκια. Κάποια δεν τα καταφέρανε, δηλαδή κάποια με το που τα έβαλα στο πον μετά ξεραφήκανε ή κάπως ζαρώσανε. Αλλά ναι, πετάνε καινούργια φύλλα. Αχ, είναι βαρύ. Πετάνε καινούργια φιλαράκια. Δεν ξέρω αν φαίνεται, ελπίζω να φαίνεται. Και εδώ πέρα φαίνεται και ένα που είναι ακόμα μαζεμένο και από εδώ φαίνεται ένα άλλο. Οπότε γι' αυτό σας είπα ότι όταν βρω κασπό για τα μητρικά θα βάλω και λίγα από τα μωρά, αυτά που πιστεύω ότι είναι έτσι καλύτερα και πιο δυνατά, και τα υπόλοιπα θα πάνε σε φίλους όταν έρθει η ώρα. Λοιπόν, εδώ να σας δείξω λίγο στα κομμένα από το Shangri-La, το οποίο μου φαίνεται λίγο παράξενο, αλλά έχει την πλάκα του. Δεν έχουν φουσκώσει οι ρίζες και δεν έχει βγάλει ρίζες, αλλά σχεδόν όλα τα φύλλα βγάζουν δεύτερο φύλλο, το οποίο δεν ξέρω, μου φαίνεται λίγο παράξενο. Αυτό ας πούμε όχι, αλλά ναι, και αυτό. Σχεδόν όλα τα φύλλα, να μην υπερβάλλω, βγάζουν καινούριο φύλλο. Μικρό.
Εδώ πέρα έχει αρχίσει και φουσκώνει και η ριζούλα. Καλό αυτό. Και ναι, μου φάνηκε λίγο, όχι παράξενο, ενθουσιάστηκα να πω την αλήθεια. Περίμενα ότι πρώτα θα φουσκώσουν οι ρίζες. Γιατί να, ας πούμε, εδώ πέρα δεν έχει φουσκώσει η ρίζα καθόλου, αλλά έχει ήδη ξεκινήσει να βγάζει καινούριο φιλαράκι. Προσέχω το νερό να μην κατέβει πάρα πολύ και επίσης ρίχνω μέσα και λίπασμα, υγρό λίπασμα και λίγο οξυζενέ. Έτσι ώστε να έχει λίγο παραπάνω οξυγόνο και γι' αυτό φαίνονται εδώ πέρα και κάποιες έτσι φυσαλίδες αυτή τη στιγμή. Γιατί είχα ρίξει, νομίζω χθες έριξα οξυζενέ. Και αυτό ήθελα απλά να σας δείξω ότι βγάζουν καινούργια φιλαράκια και έχουν έτσι πλάκα που προσπαθούν να αναπτυχθούν. Τώρα θα σας δείξω κάτι, το οποίο γίνεται για δεύτερη φορά. Το οποίο με έχει νευριάσει και γιατί γίνεται, αλλά και γιατί δεν το έχω προλάβει. Γιατί ώστε να μην γίνει, γιατί μου γίνει δεύτερη φορά και συγκεκριμένα εχθές το συνειδητοποίησα τη δεύτερη φορά. Λοιπόν, όπως γνωρίζετε, το φιλόδεντρο εδώ πέρα τα πάει πάρα πολύ καλά, παρόλο τις καταστάσεις. Για δεύτερη λοιπόν φορά, καθώς προσπαθούσε να ανοίξει το καινούριο φύλλο, το έσπασε, μόνο του. Επειδή είναι πολύ μικρό το φύλλο, γιατί το φυτό δεν τρέφεται σωστά, επειδή όλες αυτές οι ρίζες δεν λειτουργούν αυτή τη στιγμή, ενώ προσπαθούν να μεγαλώσουν, δεν έχουν κάπου να πιαστούν, γιατί δεν το έχω βάλει σε στήλο και ούτε πρόκειται. Αλλά ψάχνω να βρω ένα πλατή κασπό έτσι ώστε να το ξαπλώσω και να μπορέσουν όλες αυτές οι ρίζες να μεγαλώσουν. Επειδή λοιπόν το φυτό δεν παίρνει δεν έχει όλες τις δυνάμεις, τέλος πάντων, δεν τρέφεται τόσο καλά όσο θα έπρεπε, τα φύλλα, όπως βλέπουμε, σιγά σιγά μικραίνουν, το οποίο είναι απόλυτα φυσιολογικό, το οποίο γίνεται σε όλα τα φυτά όταν δεν πιάνονται οι ρίζες. Το θέμα μου είναι ότι για δεύτερη συνεχόμενη φορά προσπάθησε να βγάλει φύλλο και το έσπασε από μόνο του. Δηλαδή, εγώ απλά είδα ένα φύλλο εδώ πέρα κολλημένο και σπασμένο εδώ πέρα το μίσχο. Πολύ σπαστικό, πολύ σπαστικό, δεν μου αρέσει καθόλου, το οποίο βασικά είναι μάλλον καμπανάκι το οποίο μου λέει ότι πρέπει οπωσδήποτε το φυτό είτε να πάει σε στήλο είτε σε κασπό και να το ξαπλώσω. Αυτό ήθελα απλά να σας το δείξω, γιατί είναι κάτι το οποίο με έχει νευριάσει. Δεν μπορώ να κάνω κάτι προς το παρόν και ούτε μπορώ να σώσω το φύλλο, ας πούμε, δεν έχει νόημα. Από τη στιγμή που σπάει ο μίσχος δεν μπορώ να κάνω κάτι. Αυτό, ναι. Οπότε πρέπει να βιαστώ να βρω κασπό και να φτιάξω οπωσδήποτε αυτό το φυτό όσο πιο σύντομα γίνεται. Και τελευταίο για σήμερα, το τεράριο μου, όπως βλέπετε, ζει. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ πέρα και την υγρασία κάτω και τώρα βλέπω ένα πεσμένο φύλλο. Αυτό το φύλλο πρέπει να το βγάλω. Λοιπόν, θα το βγάλω μετά. 2 πεσμένα φύλλα πρέπει να τα βγάλω. Λοιπόν, θυμάστε, φαντάζομαι, το τεράριο που φτιάξαμε πριν από κάποια βίντεο. Την επόμενη μέρα ήταν κάπως έτσι, το οποίο δεν ήταν πάρα πολύ καλό. Το φυτό ήταν σχεδόν νεκρό. Αλλά είπα ότι θα μου τη χαρίσει άλλη μια φορά και μου τη χάρισε. Οπότε τώρα, ναι, έχει φουντώσει. Είναι ακόμα, φαντάζομαι, σε στάδιο προσαρμογής στην υγρασία κτλ. Υπάρχει και αυτή η κλίση πάλι προς τον ήλιο. Αλλά δυστυχώς δεν μπορείτε να τα δείτε. Θα τα βγάλω φωτογραφία όμως. Πετάει από κάτω καινούρια, όχι καινούρια φυτά, πετάει καινούριους μίσχους από χαμηλά και φαντάζομαι ότι έτσι σιγά σιγά θα φουντώσει το φυτό και φαντάζομαι ότι όταν φουντώσει και γεμίσει θα έχουμε και τη διαδικασία του κοψίματος, έτσι ώστε να το κλαδέψουμε ή να το συμμαζέψουμε κάπως. Οπότε ναι, υπάρχει ακόμα.
Δεν πέθανε το φυτό μέσα σε 2 εβδομάδες που έχουμε κάνει το βίντεο. Όλα είναι καλά. Έχει πλάκα και να πω την αλήθεια, δεν ξέρω. Είναι ωραίο. Εμένα μου αρέσει. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Να σας θυμίσω για μια ακόμα φορά ότι τα φυτά είναι ζωντανοί οργανισμοί και έχουν τα πάνω και τα κάτω τους. Μερικές φορές τα πράγματα πηγαίνουν λάθος, μερικές φορές όλα πηγαίνουν καλά και μερικές φορές πρέπει να δουλέψεις πάρα πολύ για να δεις έστω ένα μικρό φιλαράκι να μεγαλώνει. It's okay. Αυτά λοιπόν από μένα για σήμερα. Να σας ξαναθυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο, να με βρείτε και στο Instagram για να βλέπετε στα story όλα τα updates πολύ πιο γρήγορα των φυτών και εγώ θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!